καλό σε όλους, γιατί εδώ είναι play. Πήραμε το Ignoo, το κατεδαφιστικό, το οποίο από ό,τι είδα έχει πολύ καλά reviews. Θα το ελέγξουμε βέβαια και εμείς. Και το πήρα σαν δεύτερο, αλλά από ό,τι διαβάζω, ίσως βγήκε πρώτο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Ένα λεπτό να ρίξουμε κάτω και το tablet. Ένα tablet είναι αρκετά ακριβά της Apple. Τώρα φοράω τα γάντια, ξέρω ότι τα καινούργια έχουν λάδια μέσα. Και σίγουρα και αυτό δεν θα είναι εξαίρεση. Ωραία. Είναι ωραίο καλέμι. Μ' αρέσει που τα έχουν βάλει σε πλαστικό, γιατί έτσι θα τα έχω εγώ. Τα άλλα, τα προηγούμενα που είχα, μερικά μου τα φάγανε. Αλλά ένα ωραίο βελόνι. Αλλά η οικοδομή έτσι είναι. Θα χάσεις και μερικά εργαλεία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ό,τι και να κάνεις. Από ό,τι βλέπουμε εδώ έχει... Μάλλον λαδιέρα είναι αυτή και έχει και ένα εργαλείο. Και κάνα δύο Allen. Πολύ χρήσιμο, και η λαδιέρα θα τη γεμίσω, γιατί πρέπει να το συμπληρώνεις. Δεν μπορεί να τα αφήνεις χωρίς λάδια αυτά εδώ. Λοιπόν, έχει και άλλο βιβλίο μέσα. Έχει και στα ελληνικά το προηγούμενο που έδειξα. Και ανταλλακτικά καρβουνάκια. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα το δούμε από πάνω. Πάρα πολύ ωραίο. Και να πω την αλήθεια, μ' άρεσε που είναι και κίτρινο. Να δούμε εδώ κανονικά, πρέπει να έχει λίγο λάδι. Αυτή εδώ η βίδα. Ωραία. Λοιπόν, εκ πρώτης όψεως φαίνεται πολύ καλή κατασκευή, παιδιά. Ας το γυρίσουμε και κούπα. Πάρα πολύ μου αρέσει το κασελάκι. Βλέπετε, έχει λίγα λάδια. Όχι υπερβολικά, αλλά έχει τα λαδάκια του. Και στην επόμενη φάση, πολύ καλή ποιότητα η μπαλαντέζα του. Έχει το διακόπτη εδώ. Για να δούμε. Εδώ μάλλον είναι. Λοιπόν, εδώ είναι η τάπα που βάζεις λάδι. Έχει και... Από ό,τι βλέπουμε εδώ έχει και η τζαμάκι, να το ελέγχεις. Θα τα ανοίξω τώρα να δω αν έχει λάδια βασικά μέσα, γιατί θέλω να το δουλέψω. Και λέει εδώ, ας πούμε, ότι caution, δηλαδή προσοχή, κάθε 50 ώρες θέλει λάδι. Εντάξει, για να σκάψεις ένα μπάνιο θες μια ωρίτσα, ας πούμε, γιατί το πάτωμα για τα συμφώνια, πόσο θα θέλεις, μια ώρα, άντε, κάνας άλλος θα θέλει 2, αλλά έτσι το υπολογίζουμε, δεν μπορεί να κάνεις κάτι άλλο. Τι θα κάνεις, το χρονομετράς. Πολύ όμορφο είναι. Δεν βλέπω κάτι άλλο. Έχει το διακόπτη εδώ. Μπαίνει ξανά στη βαλίτσα του πολύ εύκολα. Και έχει και εδώ και κανάλι για το καλώδιο. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο.
τάπα ανοίγει αρκετά εύκολα, δεν είναι πολύ σφιγμένη. Ναι, έχει full λάδι μέσα. Το βλέπουμε. Οπότε δεν χρειάζονται τα γάντια αυτή τη στιγμή. Αυτά τα γαντάκια έχουν βγάλει τουλάχιστον από ό,τι θυμάμαι 4-5 χρόνια. Να τα πάρετε, είναι πάρα πολύ καλά και προστατεύουν, είναι γύρω στα 6-7 ευρώ. Προστατεύουν πολύ καλά. Το Igloo θα το βρείτε στο Scrooge σε πολύ καλή τιμή. Δεν θα πω πόσο είναι, ούτε από πού το πήρα για να μην δημιουργούνται παρεξηγήσεις, αλλά με ένα κλικ το βρίσκεται πάνω. Ωραία, ας το κάνουμε μία δοκιμή. Το άλλο που βλέπω εδώ και μ' άρεσε, έχει ρόδες μεταφοράς γιατί είναι βαρούτσικο, ναι. Μπορούμε να το μεταφέρουμε άνετα στις ρόδες του. Και μετά κατεβαίνει κάτω και το κλειδώνει. Του κάνεις δηλαδή μια περιστροφή 180 μοίρες. Αυτή είναι εδώ. Εντάξει, αυτή είναι εδώ. Την κάνεις μια περιστροφή 180 μοίρες, μπαίνει πιο μέσα και μετά τη γυρνάς, κάνει κλικ και το κλειδώνει. Είναι πάρα πολύ καλό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Γραφτείτε γιατί θα δείχνουμε και άλλα εργαλεία. Και έχουμε και special εργαλεία που δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Πηγαίνετε στα how to και στο playlist και θα τα δείτε. Ευχαριστώ.